Το γκιζάνι ή επιστημονικά Squalius γκίτζι ή Λαντικεσοκύπρης γκίτζι πήρε το όνομά του από τον Ιταλό Αλεσάνδρο Γκίτζι, καθηγητή του Πανεπιστημίου της Μπολόνια, που το ανακάλυψε στο νησί της Ρόδου το 1926 στη διάρκεια της Ιταλικής αποστολής για τη μελέτη της πανίδας των νησιών της Δωδεκανήσου. Είναι ένα ενδυμικό είδος ψαριού του γλυκού νερού, το οποίο απαντάται αποκλειστικά στο νησί της Ρόδου και ανήκει στην οικογένεια των Κυπρινοειδών. Θεωρείται είδος προτεραιότητας με βάση την κοινοτική οδηγία για την προστασία των βιοτόπων, ενώ εντάσσεται και στο κόκκινο βιβλίο των απειλούμενων ειδών της Ελλάδας ως κινδυνεύων. Είναι προσαρμοσμένο να ζει στα ρέματα του νησιού, τα οποία το καλοκαίρι ξεραίνονται τμηματικά λόγω της υψηλής θερμοκρασίας και της ελάχιστης τροφοδοσίας νερού από τα νερά των πηγών, με αποτέλεσμα να μετατρέπονται σε μία σειρά με απομονωμένους νερόλακους. Το γκιζάνι ή αλλιώς μινιά απέκτησε αυτό το παρατσούκλι λόγω του μικροσκοπικού του μεγέθους που μπορεί να φτάσει τα 10 έως 12 εκατοστά, αλλά συνήθως το συναντάμε σε μεγέθη 3 έως 5 εκατοστών. Το χρώμα του είναι ασημί σκούρο στην πάνω πλευρά και ασημί ανοιχτό στην κοιλιά, ενώ ζυγίζει μόλις λίγα γραμμάρια. Ζει στη φύση περίπου 3 χρόνια και αντέχει σε θερμοκρασίες από 10 έως 30 βαθμούς Κελσίου, ενώ φαίνεται ότι αντέχει και σε χαμηλές τιμές οξυγόνου στις μικρές λακκούβες που δημιουργούνται την ξηρή περίοδο. Είναι είδος παμφάγο και τρέφεται με προνύμφες εντόμων, μικρά ασπόνδυλα και φύκη. Αναπαράγεται περισσότερες από μία φορές κατά το διάστημα Απριλίου-Οκτωβρίου, παράγοντας αρκετά αυγά που προσκολώνται στα υδρόβια φυτά των ρεμάτων και εκολάπτονται 4 μέρες μετά τη γονιμοποίησή τους. Τα νεαρά ψαράκια προτιμούν σημεία του ρέματος με χαμηλή ροή νερού και μικρό βάθος. Θεωρείται πρωταθλητής της επιβίωσης σε ένα τόσο ασταθές περιβάλλον, καθώς συνηθίζει να κρύβεται κάτω από βράχια και ρίζες παρόχθιων φυτών. Οι φυσικοί θηρευτές του γκιζανιού είναι τα πουλιά, τα χέλια, οι χελώνες και τα καβούρια. Το λιλιπούτιο αυτό ψαράκι απαντάται στις περιοχές Natura του νησιού, στην Απολακιά, το Λουτάνι, την περιοχή της Ψήνθου, της Ελεούσας, του Ροδινιού και του Γαδορά. Μόλις πριν λίγα χρόνια και μετά από έντονες βροχοπτώσεις παρατηρήθηκε για πρώτη φορά αλτική συμπεριφορά των γκιζανιών σε σημεία του ποταμού μεταξύ Απολώνων και Λαέρμων που είχαν εγκλωβιστεί, ώστε να επιστρέψουν πιο κοντά στις πηγές του ποταμού. Λόγω της κλιματικής αλλαγής, με τους ολοένα εντονότερους καύσωνες κατά τη θερινή περίοδο, καθώς και την αυξημένη ζήτηση νερού, οι βιότοποι του γκιζανιού δέχονται έντονες πιέσεις που απειλούν την επιβίωση του είδους. Στο ενιδρίο της Ρόδου, οι επισκέπτες μπορούν να θαυμάσουν από κοντά τον γκιζάνι, αυτόν τον μικρό πρωταθλητή της επιβίωσης, καθώς επίσης και άλλα θαλάσσια είδη, από μικρές μέδουσες και πολύχρωμες ανεμόνες, μέχρι τους τεράστιους ροφούς και τα σαλάχια ή ακόμη και εντυπωσιακά τροπικά είδη που έχουν εμφανιστεί στις θάλασσες της Ρόδου.